«Αρκετά καθίσαμε για σήμερα», είπε αποφασιστικά η Ελένη, χτυπώντας ελαφρά τα γόνατά της. «Πρέπει να πηγαίνω σπίτι. Απόψε θα μου φέρουν τα εγγόνια μου. Πρέπει να ετοιμαστώ, να φτιάξω τυροπιτάκια, να ψήσω μπακλαβά, όλα αυτά που αγαπούν». Οι τρεις φίλες κάθονταν στο παραδοσιακό καφενείο στην πλατεία της γειτονιάς τους στην Αθήνα, απολαμβάνοντας τον απογευματινό τους ελληνικό καφέ και γλυκό του κουταλιού. «Βλέπω η κορούλα σου δεν σε αφήνει καθόλου να ξεκουραστείς», γκρίνιαξε η Σοφία, η φίλη της. «Κάθε Σαββατοκύριακο σου φέρνει τα παιδιά. Σε έχει εξαντλήσει τελείως». «Μην λες ανοησίες», διαμαρτυρήθηκε αμέσως η Ελένη. «Λατρεύω τα μικρά μου και εγώ η ίδια ζητάω να μου τα φέρνουν όσο πιο συχνά γίνεται. Είναι τόσο γλυκά. Όταν σε αγκαλιάζουν με τα μικροσκοπικά τους χεράκια και σε κοιτάζουν με τόση λατρεία. Και γενικά, εάν εσύ δεν τα πηγαίνεις καλά με τους δικούς σου, δεν σημαίνει ότι όλοι πρέπει να συμπεριφέρονται έτσι. Ποιος είπε ότι δεν τα πηγαίνω καλά? Απλά θέλω να ξεκουράζομαι στον ελεύθερο χρόνο μου. Εγώ, σε αντίθεση με εσένα, εργάζομαι ακόμα και τα πρωινά του Σαββατοκύριακου, θέλω να κοιμηθώ λίγες ώρες παραπάνω, όχι να τρέχω πίσω από υπερκινητικά παιδιά», είπε δυσαρεστημένα η Σοφία. «Και εσύ, Δήμητρα, τι λες? Και εσύ έχεις εγγόνι. Τι σχέση έχετε? Το παίρνεις συχνά σπίτι σου?» ρώτησε η Ελένη. «Ασφαλώς», απάντησε κάπως διστακτικά η Δήμητρα. «Προσπαθώ όσο πιο συχνά μπορώ. Κάθε εβδομάδα βέβαια δεν γίνεται. Η Βίκη είναι ακόμα σε άδεια μητρότητας και για να είμαι ειλικρινής δεν με συμπαθεί ιδιαίτερα. Δεν έχουμε βρει κοινή γλώσσα με την ύφη μου. Συμβαίνει αυτό με τις νύφες. Ο εγγονός μας είναι ουσιαστικά το μοναδικό μας θέμα συζήτησης». «Έχεις φωτογραφίες?» ζωντάνεψε η Ελένη. «Εμένα όλη η μνήμη του κινητού μου έχει γεμίσει με φωτογραφίες. Ο γιος μου αναγκάστηκε να μου αγοράσει καινούριο τηλέφωνο με μεγαλύτερη χωρητικότητα. Μου είναι τόσο οικείο αυτό», χαμογέλασε με προσποίηση η Δήμητρα. «Κι εγώ πήρα πρόσφατα καινούριο τηλέφωνο. Αν και όλες οι φωτογραφίες έμειναν στο παλιό. Θέλεις να σου τις δείξω την επόμενη φορά? Έχω πολλές». «Φυσικά. Ας μιλήσουμε σε μερικές μέρες να κανονίσουμε πού θα συναντηθούμε. Τώρα πρέπει να τρέψω, αλλιώς δεν θα προλάβω τίποτα», είπε η Ελένη και έφυγε βιαστικά. Καθώς η Ελένη απομακρυνόταν, η Σοφία κοίταξε το κινητό της. Παρεμπιπτόντως, αν σας αρέσουν τέτοιες ιστορίες για οικογενειακές σχέσεις, υπάρχει ένα υπέροχο κανάλι στο YouTube που λέγεται «Μεταμορφώσεις». Έχει πολλές παρόμοιες αληθινές ιστορίες. Αξίζει να κάνετε εγγραφή και να αφήσετε ένα like. Η Δήμητρα κούνησε αφηρημένα το κεφάλι της, χωρίς να δώσει πολύ σημασία, και σε λίγο οι φίλες αποχαιρετίστηκαν. Μετά την αποχώρηση των φίλων της, η Δήμητρα βυθίστηκε σε σκέψεις. Στην πραγματικότητα, δεν είχε σχεδόν καθόλου φωτογραφίες του εγγονού της. Βέβαια, ένα-δυο υπήρχαν. Στην αρχή, η Βίκη της έστελνε φωτογραφίες, αλλά όταν δεν έλαβε την αναμενόμενη αντίδραση, σταμάτησε. Αλλά μήπως η Δήμητρα δεν έχει δικαίωμα να ζει τη ζωή της χωρίς να σκέφτεται συνεχώς τα εγγόνια και τα παιδιά της? Έχει ήδη εκπληρώσει τις γονικές της υποχρεώσεις. Μεγάλωσε τον γιο της, του έδωσε μόρφωση, τον βοήθησε να αγοράσει σπίτι. Τώρα ας τα βγάλει πέρα μόνος του, όπως έκανε και εκείνη παλιά. Δεν είναι υποχρεωμένη να κάθεται με τον εγγονό της, δεν είναι υποχρεωμένη να αγαπά ένα μικρό μιξιάρικο αγοράκι. Και γενικά είναι ακόμα πολύ νέα για να είναι γιαγιά, μόλις 45 χρονών. Είναι αυτή η ηλικία για γιαγιά? Γιατί όμως είπε ψέματα τώρα? Η Δήμητρα δεν ήξερε. Απλώς ένιωθε κάπως άβολα μπροστά στις φίλες της. Πριν από τη γέννηση του Αλέξανδρου, ορκιζόταν πως θα έπαιζε ενεργό ρόλο στη ζωή του εγγονού της. Όμως όταν γεννήθηκε το μωρό, δεν ένιωσε κανένα ιδιαίτερο συναίσθημα. Παιδί σαν όλα τα άλλα, υπάρχουν εκατομμύρια σαν κι αυτό. Να χτίσει τη ζωή της γύρω του, σίγουρα δεν το σκόπευε. Και να τον προσέχει επίσης αρνήθηκε, παρόλο που η Βίκη αρχικά προσπαθούσε να της αφήσει το γιο της για μερικές ώρες, ενώ πήγαινε για ψώνια ή στο κομμωτήριο. «Δεν έχω τι να κάνω. Είσαι μητέρα, αφού αποφάσισες να γεννήσεις, τότε να είσαι καλή και να μεγαλώσεις το παιδί σου μόνη σου. Κανείς δεν είναι υποχρεωμένος να σε βοηθάει», έλεγε.
Τότε για πρώτη φορά στη ζωή του, ο γιος της είπε στη Δήμητρα όλα όσα σκεφτόταν για αυτήν. Ήταν πληγωμένος που εκείνη δεν έδειχνε ενδιαφέρον για τη ζωή του εγγονού της. Από τότε ούτε ο γιος της, ούτε η νύφη της επέμεναν για την παρουσία της στη ζωή της μικρής τους οικογένειας. Την καλούσαν σε διάφορες εκδηλώσεις, της έκαναν δώρα, της τηλεφωνούσαν κάθε 2 μέρες και αυτό ήταν όλο. Και τώρα τι να κάνει? Να πει ψέματα ότι το τηλέφωνο χάλασε και οι φωτογραφίες χάθηκαν? Ή να πει ότι κυριολεκτικά χθες, κατά τη διάρκεια της τελευταίας του συνομιλίας, ο γιος της ανέφερε ότι η Βίκη πρέπει να επισκεφθεί έναν γιατρό. Ο παιδικός σταθμός έκλεισε λόγω καραντίνας και θα πρέπει να ζητήσει χάρη από μία φίλη της κοπέλας. Τότε η Δήμητρα αγνόησε αυτόν τον υπενιγμό, αλλά τώρα άρπαξε την ευκαιρία με τα 2 χέρια. Ακόμη και η ίδια τηλεφώνησε στην ύφη της και πρόσφερε βοήθεια. Η Βίκη έμεινε λίγο σοκαρισμένη που η πεθερά της προσφέρθηκε να κρατήσει τον εγγονό της. Αυτό δεν της έμοιαζε καθόλου. Κάτι πρέπει να έχει συμβεί, σκέφτηκε, αλλά δεν αρνήθηκε τη βοήθεια. Δεν ήθελε να ενοχλήσει ξανά τη φίλη της. Και έτσι, η Βίκη έφερε τον μικρό στο σπίτι της πεθεράς της. Στα χέρια της κοπέλας ήταν μια μεγάλη τσάντα με τα αγαπημένα παιχνίδια του γιού της και με ρούχα για αλλαγή. Ακόμα και μερικά κουτιά χυμού υπήρχαν μέσα, για κάθε ενδεχόμενο, καθώς και λίγα φρούτα. «Είναι μόνο για λίγες ώρες, το υπόσχομαι. Πηγαίνω με ραντεβού σε συγκεκριμένη ώρα, οπότε δεν θα υπάρξουν καθυστερήσεις», είπε η Βίκη. Πήγαινε», είπε αδιάφορα η Δήμητρα, σηκώνοντας τον Αλέξανδρο στα χέρια της. Το αγοράκι κοίταξε καχύποπτα τη σχεδόν άγνωστη γυναίκα και το προσωπάκι του συσπάστηκε, έτοιμο να κλάψει. «Έλα, μην κλαις, είμαι εγώ, η γιαγιά σου». «Δεν με αναγνωρίζεις», είπε η Δήμητρα. «Ίσως να αναβάλω το ραντεβού», ρώτησε διστακτικά η Βίκη, βλέποντας ότι ο γιος της δεν αναγνώριζε τη γυναίκα. «Τι λες τώρα? Μεγάλωσα 2 παιδιά. Δεν θα μπορέσω να τα βγάλω πέρα με το δικό σου». Σχεδόν έσπρωξε την ύφη της έξω από την πόρτα. Απρότα 30 λεπτά η γυναίκα πέρασε φωτογραφίζοντας. Άλλαξε ρούχα στο μικρό μερικές φορές, του έκανε διαφορετικό χτένισμα για να φαίνεται ότι οι φωτογραφίες τραβήχτηκαν σε διαφορετικές ημέρες. Τελικά, όταν ο αριθμός των φωτογραφιών ξεπέρασε τις 50, η γυναίκα ηρέμησε. «Μπορείς να παίξεις ήσυχα», είπε ικανοποιημένη η Δήμητρα, βάζοντας την αγαπημένη της σειρά στην τηλεόραση. «Θα είμαι στο διπλανό δωμάτιο, μη φοβάσαι». Το 3χρονο αγοράκι δεν έδωσε καν σημασία στα λόγια της, απορροφημένο με τα αγαπημένα του παιχνίδια. Αφού παρακολούθησε τον Αλέξανδρο για λίγα λεπτά, η γυναίκα έφυγε, αφήνοντας προληπτικά την πόρτα ανοιχτή σε περίπτωση που χρειαστεί κάτι. Μετά από λίγο, χτύπησε το τηλέφωνο. Η Δήμητρα συνοφριώθηκε με δυσαρέσκεια. Στην αγαπημένη της σειρά τώρα ερχόταν η πιο ενδιαφέρουσα στιγμή. Ο σύζυγος της πρωταγωνίστριας ανακάλυψε την απιστία της και ήταν έτοιμος να κάνει κάτι τρομερό. Το να αποσπαστεί τώρα σήμαινε να χάσει όλη την εξέλιξη των γεγονότων. Αλλά δεν είχε άλλη επιλογή. Τηλεφωνούσε η Βίκη. Χαμηλώνοντας τον ήχο της τηλεόρασης στο ελάχιστο, η γυναίκα απάντησε. «Τελείωσες κιόλας ή μήπως θα καθυστερήσεις?» είπε η Δήμητρα χωρίς να αποσπά το βλέμμα της από την οθόνη. «Ναι, με δέχτηκα νωρίτερα. Θα είμαι εκεί σε περίπου 20 λεπτά. Πώς είναι ο Αλεξανδράκης? Παίζει? Φτιάχνει κάστρο με τα τουβλάκια ή κάτι τέτοιο? Δεν γκρίνιαξε καθόλου?» «Όχι, κατάφερα να βρω κοινή γλώσσα μαζί του. Μην ανησυχείς». Και αυτό ήταν αλήθεια. Ένα νόστιμο καραμελάκι κάνει θαύματα με κάθε παιδί. «Κυρία Δήμητρα, θα μπορούσατε να του δώσετε το τηλέφωνο?» Η Βίκη δεν ησύχαζε. Η μητρική της καρδιά της έλεγε ότι δεν είναι όλα τόσο ρόδινα, όπως λέει η πεθερά της. «Θα του το δώσω τώρα, περίμενε ένα λεπτό». Η Δήμητρα σηκώθηκε, ρίχνοντας ένα θυμωμένο βλέμμα στην τηλεόραση. «Θα πρέπει να το δει σε επανάληψη». Μπαίνοντας στο διπλανό δωμάτιο, κοίταξε έκπληκτη τα σκορπισμένα παιχνίδια. Ο εγγονός της δεν ήταν πουθενά. «Όχ», είπε αναστατωμένη η Δήμητρα, ξεχνώντας ότι το τηλεφώνημα συνεχιζόταν. «Τι όχ?» ανησύχησε η κοπέλα. Ήδη μετάνιωνε που εμπιστεύτηκε τη μητέρα του συζύγου της.
Τι συνέβη? Τίποτα σοβαρό. Απλώς κοιμήθηκε. Ίσως να μην τον ξυπνήσω. Είπενε τρεμάμενη φωνή η Δήμητρα, αν και προσπαθούσε να κρύψει την ανησυχία της. Ναι, άστο να κοιμηθεί, είπε τεταμένα η Βίκη, κάνοντας νόημα στον οδηγό του ταξί ότι πρέπει να βιαστούν. Θα είμαι εκεί σύντομα. Μην βιάζεσαι. Πρόλαβε μόνο να πει η Δήμητρα πριν διακοπεί η σύνδεση. Πού πήγες, Αλέξανδρε? Αλεξανδράκη. Τρέχοντας στο χόλ, η γυναίκα είδε ότι τα μικρά λευκά αθλητικά παπούτσια δεν ήταν στη θέση τους και η πόρτα προς τα έξω ήταν ανοιχτή. Έξω έκανε αρκετά κρύο. Η Δήμητρα ανατρίχιασε, κοιτάζοντας γύρω της. Πού μπορούσε να πάει ένα τρίχρονο παιδί? Και γιατί δεν καθόταν στο σπίτι? Και τότε από το διπλανό σπίτι ακούστηκε ένα χαρούμενο παιδικό γέλιο. Μήπως είναι ο Αλέξανδρος? Η γυναίκα έτρεξε προς τον ήχο. «Ανάσου, ανυπάκουο αγόρι». Ο εγγονός της έπαιζε στην αμμοδόχο και δίπλα του καθόταν η ιδιοκτήτρια του οικοπαίδου. «Ποιος σου επέτρεψε να φύγεις? Και εσύ πού κοιτούσες? Το αγόρι κάθεται εδώ ήδη 20 λεπτά. Ωραία γιαγιά, δεν λέω. Μην ανακατεύεσαι σε ξένες δουλειές», απάντησε απότομα η Δήμητρα και άπλωσε απαιτητικά το χέρι της στον Αλέξανδρο. «Πάμε σπίτι, αμέσως». Το αγόρι μάζεψε τα χείλη του θυγμένο και ακούμπησε στον αξιόπιστο ώμο της μόλις γνωστής γριούλας που έπαιζε μαζί του. Δεν ήθελε να πάει πουθενά με τη γιαγιά, ειδικά όταν τον κοιτούσε τόσο άγρια. «Μαμά», αναφιλητό ο Αλέξανδρος, απλώνοντας την άμμο από τις παλάμες του στο πρόσωπό του. «Η μαμά του θα έρθει σύντομα, έτσι δεν είναι? Θα την περιμένουμε εδώ», χαμογέλασε ειρωνικά η γειτόνισσα, βλέποντας πώς αναστατώθηκε η Δήμητρα. «Ακόμα καλύτερα, θα πάμε σπίτι». Ο καυγάς κλιμακωνόταν, αν και οι γυναίκες προσπαθούσαν να μην φωνάζουν δυνατά, για να μην τρομάξουν περισσότερο το παιδί. Η Δήμητρα απαιτούσε ο εγγονός της να πάει αμέσως σπίτι και να μην πει τίποτα για ό,τι συνέβη. Η δυσαρεστημένη γειτόνισσα ήθελε η μητέρα του μικρού να μάθει τα πάντα. Και ποιος ξέρει πώς θα τελείωνε όλο αυτό, αν δεν έφτανε το ταξί. Η Βίκη ήταν έξαλλη. Χωρίς να προσέχει τις εκφράσεις της, είπε στην πεθερά της όλα όσα σκεφτόταν για αυτήν. Πώς μπορούσε να αφήσει ένα παιδί μόνο του σε άγνωστο μέρος και να πάει να δει τηλεόραση? Γιατί δεν μπορούσε να το βάλει να καθίσει δίπλα της? Και γενικά, ο Αλέξανδρος για πρώτη φορά έμεινε με τη γιαγιά. Γιατί δεν μπορούσε να αφιερώσει λίγες ώρες αποκλειστικά σε αυτόν, ειδικά αν σκεφτεί κανείς ότι η ίδια η Δήμητρα το ζήτησε. «Δεν θα ξαναδείς τον εγγονό σου», φώναξε τελικά η κοπέλα, κλείνοντας με θόρυβο την πόρτα του ταξί. Ούτε καν τα παιχνίδια και τα ρούχα δεν πήρε. Δεν ήταν σε κατάσταση. Ο οδηγός του ταξί της πρόσφερε ακόμα και νερό, βλέποντας πόσο αναστατωμένη ήταν η επιβάτης του. Ήταν κι αυτός πατέρας πολλών παιδιών και δεν μπορούσε να δεχτεί την αδιάφορη στάση της γιαγιάς απέναντι στο παιδί. Ο άντρας καταλάβαινε απόλυτα την ανησυχία της μητέρας, που κυριολεκτικά αγκάλιασε τον δυσαρεστημένο μικρό. Το παιδί είχε μείνει μόνο του στο δρόμο, μπορούσε να του συμβεί οτιδήποτε. Βρήκε τα κατάλληλα λόγια και ηρέμησε την σχεδόν κλαίγοντας κοπέλα. Με τη Δήμητρα, ο εγγονός δεν έμεινε ποτέ ξανά. Και ούτε εκείνη καιγόταν από επιθυμία να ξανακρατήσει τον Αλέξανδρο, αν και παραπονιόταν στις φίλες της για την κακιά νύφη της.